Πάμε τώρα στο θέμα του πολυνομοσχεδίου και η έντοκη απέτηση για την επιστροφή των χρημάτων ως κρατικές ενισχύσεις. Να δούμε το ρεπορτάζ και αμέσως μετά να σταθούμε στο ίδιο θέμα αναλυτικά. Καθημερινά μεγαλώνει η ανησυχία και η αγωνία των επιχειρηματιών της Βορείου Ελλάδος αναφορικά με το πολυνομοσχέδιο που τους αφορά. Όπως επεσήμαναν, αυτό που τους προβληματίζει περισσότερο είναι το γεγονός ότι μία αποπληρωμή στην εφορία των δανείων που ελήφθησαν από το 1993 μέχρι το 2005 με εγγυητή το ελληνικό δημόσιο θα θεωρείται ποινικό αδίκημα. Την Πέμπτη ήταν η τροπολογία με την οποία ουσιαστικά αυτό το οποίο αποφασίστηκε είναι ότι τα δάνεια που έχουν δοθεί στις επιχειρήσεις όταν δεν μπορούν να αποπληρωθούν και έχουν την εγγύηση του ελληνικού δημοσίου εννοείται, όταν δεν μπορούν να αποπληρωθούν τα μαζεύει η εφορία, άρα είναι ποινικό αδίκημα αν δεν τα πληρώσεις, πας φυλακή και όλα τα σχετικά. Και την Κυριακή στο πολυνομοσχέδιο Σκούπα πέρασε η υποχρεωτικότητα της ανάκτησης των επιδοτήσεων, των πάσης φύσεως ενισχύσεων που έχουν κριθεί παράνομες. Αν το μέτρο εφαρμοστεί με τον τρόπο που συζητάτε, τότε θα μιλάμε για εξαπάτηση των επιχειρηματιών από το ελληνικό κράτος, επισημαίνουν επαγγελματίες. Ισχύει για κάθε μία επιχείρηση, για κάθε έναν επενδυτή, είναι ότι το λιγότερο εξαπατήθηκε από το κράτος. Γιατί όταν για 10-15 χρόνια, μην ξεχνάτε ότι μιλάμε για δεκαετία αρχής του 90, που η περιοχή εδώ ήταν στα σπάργανα η όποια ανάπτυξη και η πολιτεία ερχόταν και υποσχόταν κίνητρα και ενισχύσεις σε κάθε έναν επενδυτή ο οποίος θα άφηνε την ασφάλεια της Αθήνας ή της Θεσσαλονίκης και θα ερχόταν καλή ώρα στον Εύρο ή στη Ροδόπη για να κάνει την επένδυσή του. Και ένα από τους τρόπους αν θέλετε προσέλκυσης των επιχειρηματιών παύλα επενδυτών ήταν τα κίνητρα αυτά. Έρχεται λοιπόν η Ευρωπαϊκή Επιτροπή 15 χρόνια μετρά. Και επειδή το ελληνικό κράτος δεν έπραξε αυτά τα οποία όφιλε ή την να κοινοποιήσει τα μέτρα αυτά στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και δεύτερο να ενημερώσει την Ευρωπαϊκή Επιτροπή για το ποιοι είναι οι αποδέκτες, άρα για τυπικούς λόγους η Ευρωπαϊκή Επιτροπή κρίνει αυτά τα μέτρα παράνομα. Σε πρώτη φάση προσπαθούμε να κάνουμε τους κυβερνώντες να μας ακούσουν καθότι δεν ακούνε καθόλου την περιφέρεια και πράττουν χωρίς εμάς, επεσήμανε ο κύριος Γιορδαμλής. Για την ώρα αυτό το οποίο προσπαθούμε είναι να υποχρεώσουμε την πολιτεία να μας ακούσει. Γιατί όλο αυτό το διάστημα θεωρώντας ότι το πρόβλημα της Ελλάδος που λογικά έτσι είναι πάνω από τέτοιου είδους περιφερειακά προβλήματα δεν έχουν αφιερώσει ούτε δευτερόλεπτο ώστε να ακούσουν και να δουν με ποιο τρόπο μπορούν να βοηθήσουν στην επίλυση αυτού του θέματος. Έχουν υποσχεθεί ακόμα και παρουσία του Υπουργού Προεδρίας, του κ. Σταμάτη, να συστήσουν μια επιτροπή στην οποία το Δημόσιο μαζί με την Ένωση Τραπεζών και τις επιχειρήσεις να δουν ποιοι είναι οι τρόποι για την επίλυση του θέματος αυτού, αλλά επικαλούμενοι φόρτου εργασίας δεν έχουν πράξει το παραμικρό. Από την άλλη βέβαια αυτό που προκαλεί οργή είναι ότι το να περάσουν νομοσχέδια και να τα ψηφίσουν με τη διαδικασία του κατεπήγοντος βρήκαν το χρόνο να το πράξουν.